Καλώς ορίσατε στο δεύτερο επεισόδιο του Meta Sports Talk, την εκπομπή που μιλάμε για θέματα του αθλητισμού λίγο πιο σφαιρικά. Σήμερα θα μιλήσουμε για ένα θέμα το οποίο θεωρώ ότι έχει να κάνει σε μεγάλο βαθμό με τη ροή του ποδοσφαίρου και την ομαλή του λειτουργία σε ένα πιο απομακρυσμένο επίπεδο από αυτό που έχουμε συνηθίσει από τα αθλητικά. Γι' αυτό θεωρώ σκόπιμο να αναφερθεί λόγω του ότι δεν έχει συζητηθεί ιδιαίτερα από διάφορους φορείς, ας πούμε, όπως είναι τα μέσα, οι δημοσιογράφοι. Στις 30 Ιανουαρίου, ο Λούκας Πακετά πήρε μεταγραφή από τη West Ham στη Flamengo ύψους 42,5 εκατομμυρίων ευρώ, το οποίο σε λίρες είναι γύρω στα 36,5 εκατομμύρια. Είναι μια μεταγραφή η οποία πολλοί σχολίασαν ως καταστροφική για τις ελπίδες της West Ham να παραμείνει στην Premier League. Ωστόσο, δεν πρέπει να σταθούμε αποκλειστικά σε αυτό το κομμάτι. Για όσους δεν ξέρουν, ο Λούκας Πακετά είναι ένας ποδοσφαιριστής ο οποίος ξεκίνησε από τη Flamengo, είναι προϊόν των ακαδημιών της, έπαιξε για μια τετραετία περίπου στην πρώτη ομάδα της. Μετά το 2019 τον Ιανουάριο πήρε μεταγραφή στη Μίλαν, που δεν εξελίχθηκε όπως πολλοί περίμεναν, καθώς δεν βρήκε και τις ευκαιρίες και ο χρόνος του δεν ήταν αρκετός και δεν έδειξε και την πνευματική και παικτική, να το πω έτσι, ωριμότητα για να μπορέσει να ξεδιπλώσει το ταλέντο του. Έτσι, το Σεπτέμβριο του 2020 ο Πακετά πήρε μεταγραφή στη Λιόν, η οποία αξιοποίησε τις δυνατότητές του, του έδωσε το χώρο και το κατάλληλο πεδίο να εξελιχθεί και να προσαρμοστεί στα δεδομένα του ευρωπαϊκού τρόπου παιχνιδιού, γιατί οι επιρροές του από τη Λατινική Αμερική ήταν εμφανής. Η μεταγραφή του κρίθηκε άκρως επιτυχημένη, καθώς λίγα χρόνια αργότερα, στις 29 Αυγούστου του 2022, ανακοινώθηκε η μεγάλη του μεταγραφή στη West Ham, με την οποία ο ίδιος κατέκτησε το Conference League του 2023 και είχε μια, θα λέγαμε, σημαντική και αξιόλογη πορεία στην Premier League. Είχε καλά νούμερα, γκολ, assist, έπαιζε ως 10, όπως και σε όλη την καριέρα κυρίως. Ήταν αρκετά δημιουργικός μέσα σε ένα επιτελικό half, όχι ακριβώς παλιάς κοπής, που είχε ένα δυναμισμό στο παιχνίδι του, που συμμετείχε στις μονομαχίες, μπορούσε να κερδίσει πολλές από αυτές και έβγαζε μια ένταση στο παιχνίδι του, αλλά ταυτόχρονα μπορούσε και να αποδώσει το τελευταίο τρίτο του παιχνιδιού. Η περίοδος στη West Ham θα μπορούσαμε να πούμε ότι είχε τις καλές του στιγμές, με κύρια αυτήν την μεγάλη πορεία στην κατάκτηση του τροπαίου στην Πράγα το 2023 και το πρώτο Conference League της ιστορίας της West Ham, αλλά είχε και κάποιες αρνητικές στιγμές. Υπήρχε μια στάθεια, ιδίως στην τελευταία χρονιά του David Moyes στον πάγκο των σφυριών. Και φυσικά την περσινή και τη φετινή σεζόν, οι οποίες ήταν οι πρώτες χωρίς το Σκοτσέζο προπονητή, την ομάδα του Δυτικού Λονδίνου. Η φετινή χρονιά τον βρήκε να μην έχει τόσο μεγάλο χρόνο συμμετοχής. Συν της άλλης, αντιμετώπισε κάποια θέματα με κατηγορίες παράνομου στοιχηματισμού, οι οποίες μέχρι στιγμή δεν έχουν επαληθευτεί. Οπότε ήθελε ήδη από το καλοκαίρι να επιστρέψει στην πατρίδα του και αυτό κατάφερε να κάνει στη μεταγραφική περίοδο του Ιανουαρίου, αφού μετακινήθηκε στη Φλαμέγκο, τη μεγάλη δύναμη του βραζιλιανικού ποδοσφαίρου, με αυτό το αντίτιμο. Το οποίο αντίτιμο, θέλω να σταθώ ιδιαίτερα εδώ, είναι ένας αρισμός ρεκόρ για το πρωτάθλημα της Βραζιλίας. Δεν υπήρξε ξανά στα χρονικά τόσο υψηλή σε ποσό μεταγραφή από ομάδα του βραζιλιανικού ποδοσφαίρου. Και πρόκειται για έναν παίκτη, ο οποίος ναι, μεν έχει δείξει κάποια καλά στοιχεία, ναι, μεν άξιζε να βρίσκεται στην ελίτ του αγγλικού ποδοσφαίρου και έχει αποδείξει και το όνομά του στα ευρωπαϊκά γήπεδα, αλλά δεν είναι ένα όνομα το οποίο να αξίζει τον τίτλο της μεγαλύτερης και πιο ακριβής μεταγραφής στην ιστορία του βραζιλιανικού ποδοσφαίρου. Ασφαλώς ο Πακετά είναι διεθνής με την Εθνική Βραζιλίας, πλέον έχει και θέση βασικού στο σχήμα της, έχει κατακτήσει το Copa America του 2019, συμμετείχε στο Μουντιάλ του 2022, όπου η Βραζιλία αποκλείστηκε στους 8, αλλά δεν μπορεί να τον κρίνει κανείς ως έναν πραγματικά παγκοσμίου κλάση ποδοσφαιριστή. Οπότε γιατί η Φλαμέγκο έδωσε τόσα πολλά λεφτά για αυτόν τον παίκτη? Και το πράγμα το οποίο προκαλεί εντύπωση είναι το πώς γίνεται μια ομάδα από τη Βραζιλία, όπου υπάρχουν ομάδες με περιορισμένο budget, ας πούμε, καμία σχέση με αυτά που βρίσκονται στην Ευρώπη, πώς κατάφερε να αποκτήσει μία από τις βασικές μονάδες ομάδας της Premier League, που ξέρουμε ότι οι ομάδες της Premier League έχουν οικονομική άνεση ασύγκριτη με οποιαδήποτε άλλη λίγα, με οποιοδήποτε άλλο πρωτάθλημα, με οποιαδήποτε άλλη κατηγορία στον κόσμο. Προσωπικά θεωρώ πως υπάρχει ένας ελέφαντας στο δωμάτιο, τον οποίον δεν έχουν πολύ σκεφτεί να υποδείξουν. Αυτός είναι το Παγκόσμιο Κύπελλο Συλλόγων, στο οποίο η Φλαμέγκο συμμετείχε. Για όσοι δεν θυμούνται, το Παγκόσμιο Κύπελλο Συλλόγων ήταν μια διοργάνωση το περασμένο καλοκαίρι, το 2025, στο οποίο συμμετείχαν οι πρωταθλητές των Υπήρων των προηγούμενων 4 ετών από κάθε Ήπειρο. Για παράδειγμα, από την Ευρώπη συμμετείχε η Chelsea, η Manchester City, η Real Madrid και η Paris Saint-Germain.
Και από τις υπόλοιπες υπήρους ίσχυε το ίδιο πράγμα. Και για να συμπληρωθεί το τουρνουά των 32 ομάδων, καθώς πλέον το Μουντιάλ Συλλόγων δεν είναι όπως στην παλιά του μορφή, που ήταν ετήσιο και συμμετείχαν μόνο οι πρωταθλητές της τωρινής σεζόν από τις υπήρους στις οποίες είχαν κερδίσει το αντίστοιχο πρωτάθλημα, την αντίστοιχη διοργάνωση δηλαδή. Πλέον έγινε τουρνουά 32 ομάδων, το οποίο διεξάγεται υπό την αιγίδα της FIFA και ουσιαστικά ήταν μια απόπειρα για τη FIFA να κερδίσει κάποια έσοδα τα οποία τα βλέπει η FIFA μόνο από το Μουντιάλ. Μόνο από τη διοργάνωση αυτή που διεξάγεται κάθε 4 χρόνια. Στην ουσία η FIFA ήθελε να εκμεταλλευτεί περισσότερο τους μεγάλους αστέρες του παγκοσμίου ποδοσφαίρου, καθώς αυτό μπορούσε να το επιτύχει μόνο όταν συνέβαινε το Μουντιάλ, δηλαδή κάθε 4 χρόνια. Έτσι βρήκε την αφορμή να επεκτείνει το Μουντιάλ Συλλόγων, στο οποίο θα συμμετείχαν οι κορυφαίες ομάδες του κόσμου, άρα και οι κορυφαίοι παίκτες του κόσμου. Αυτό θα το κατάφερνε η FIFA μόνο δίνοντας πίσω στις ομάδες κάποια λεφτά, άρα και κάποια κίνητρα για να συμμετέχουν και να δουν τη διοργάνωση ανταγωνιστικά και με άλλο μάτι. Φυσικά αναφέρομαι για τα prize money, τα λεφτά τα οποία η κάθε ομάδα θα κέρδιζε ανάλογα με την πορεία της και τις επιδόσεις της στη διοργάνωση αυτή. Έτσι φτάσαμε στο να δίνει ισοπαλία στους ομίλους γύρω στα 800.000 ευρώ, η νίκη γύρω στο 1,5 εκατομμύριο, η πρόκριση του 16 να δίνει 6,5 εκατομμύρια ευρώ, η πρόκριση στους 8 να δίνει γύρω στα 11,5 εκατομμύρια ευρώ, στους 4 να δίνει 18 εκατομμύρια ευρώ, η συμμετοχή στον τελικό να δίνει 26 και ο νικητής να παίρνει 35 εκατομμύρια ευρώ. Αυτά τα οποία ανέφερα φυσικά προστίθενται αθροιστικά. Δηλαδή, ανάλογα με την πορεία που θα συμμετείχε η κάθε ομάδα, θα προστίθονταν έξτρα έσοδα για τη συμμετοχή του στους 8, στους 4 και ούτω καθεξής. Δεν έπαιρνε κάθε ομάδα τα ίδια ποσά ανάλογα με τη συμμετοχή της, αλλά ήταν ένα διόλο καταφρόνητο ποσό για τις ομάδες οι οποίες έλαβαν μέρος. Για παράδειγμα, οι ομάδες από τη Λατινική Αμερική, μιας και μιλάμε για τη Φλαμέγκο, κέρδιζαν γύρω στα 10 με 13 εκατομμύρια για τη συμμετοχή τους και μόνο, χωρίς οποιοδήποτε άλλο πρόσθετο κέρδος από τις επιδόσεις τους. Όπως μπορούμε να καταλάβουμε, αυτή η συγκυρία και αυτό το γεγονός που λέγεται Παγκόσμιο Κύπελλο Συλλόγων μπορεί σε οικονομικό βαθμό να αλλάξει μια για πάντα όλες τις ισορροπίες που βρίσκονται στο ποδόσφαιρο της κάθε υπήρου. Φυσικά μιλάω πέρα από την Ευρώπη, όπου τα ποσά ήδη έχουν ξεφύγει και υπάρχουν ίδιες ανισορροπίες οι οποίες βλέπουμε. Υπάρχει, ξέρετε, ο διαχωρισμός των 5 μεγάλων πρωταθλημάτων, στο οποίο ήδη η Premier League ξεχωρίζει από τον υπόλοιπο ανταγωνισμό. Αλλά όταν μιλάμε για τις υπόλοιπες υπήρους οι οποίες συμμετέχουν στο Παγκόσμιο Κύπελλο Συλλόγων, δεν μπορούμε να σκεφτούμε παρά για το γεγονός πως η συμμετοχή τους σε ένα τόσο μεγάλο event, ποδοσφαιρικά μιλώντας πάντα, τους αποφέρει τόσα κέρδη που μπορεί να τους κάνουν να ξεφεύγουν από τον ανταγωνισμό. Αν θέλουμε να μιλήσουμε συγκεκριμένα, στη Νότια Αμερική τα τελευταία χρόνια υπάρχει μεγάλη κυριαρχία από τις βραζιλιανικές ομάδες. Παρατηρούμε ότι σε κάθε έκδοση του Copa Libertadores οι ομάδες οι οποίες συμμετέχουν από τα προημιτελικά και πέρα είναι σχεδόν εξ ολοκλήρου από τη Βραζιλία. Βλέπουμε τη Φλαμέγκο, τη Φλουμινένσε, την Γκρέμιο και άλλες ομάδες. Και μάλιστα στο Μουντιάλ Συλλόγων είχαμε και τη συμμετοχή πολλών εξ αυτών ομάδων. Οπότε η λογική σκέψη μας είναι ότι αν το δόθηκαν περισσότερα έσοδα από το Παγκόσμιο Κύπελλο Συλλόγων, τότε αυτό έχει ως αποτέλεσμα να διευρυνθεί περισσότερο το χάσμα που υπάρχει απέναντι στις ομάδες που έχουν κέρδη και στις ομάδες που δεν συμμετέχουν στο Παγκόσμιο Κύπελλο Συλλόγων. Οπότε να μεγαλώσει η ψαλίδα περισσότερο. Αυτό συμβαίνει και στο αργεντίνικο ποδόσφαιρο. Οι Boca Juniors και η River Plate ήταν ομάδες οι οποίες έλαβαν και αυτές συμμετοχή στο Παγκόσμιο Κύπελλο Συλλόγων και είναι ήδη ομάδες οι οποίες έχουν τη μεγαλύτερη απόσταση από τις υπόλοιπες στο αργεντίνικο ποδόσφαιρο. Οπότε η συμμετοχή τους μεγαλώνει περισσότερο την απόδοση την οποία έχει δημιουργηθεί ανάμεσα στις υπόλοιπες αργεντίνικες ομάδες. Το ίδιο συμβαίνει και με την Ασία, για παράδειγμα. Πέρα από τις ομάδες οι οποίες είναι στην Αραβική Χερσόνησο και έχουν ήδη ένα πλεονέκτημα σε σχέση με τον υπόλοιπο ασιατικό κόσμο, αλλά υπάρχουν ομάδες οι οποίες συμμετείχαν και ανήκουν στο Ιαπωνικό ή στο Κορεάτικο πρωτάθλημα και μπορούμε να σκεφτούμε ότι με τα λεφτά της συμμετοχής από το Παγκόσμιο Κύπελλο Συλλόγων μπορούν να δημιουργήσουν έτσι ένα πλεονέκτημα οικονομικά, να προσελκύσουν καλύτερους παίκτες από ψηλότερο αθλητικά επίπεδο και έτσι να διευρυνθεί το χάσμα και φυσικά να κερδίζουν τους τίτλους, να κερδίζουν τη συμμετοχή, να κερδίζουν περισσότερα έσοδα από το Champions League της Ασίας και έτσι να υπάρχει ένας αέναος κύκλος στον οποίο αυτοί και μόνο θα πρωταγωνιστούν. Το ίδιο μπορούμε να παρατηρήσουμε ότι γίνεται στην Αφρική. Η Al Ahly, η οποία είναι σχεδόν ισόβια πρωταθλήτρια της Αιγύπτου και κατακτάει πολλές φορές συνεχόμενα το Champions League της Αφρικής, συμμετείχε και αυτή στο Μουντιάλ Συλλόγων και έτσι κερδίζοντας σχεδόν όσα θα κέρδιζε από μια νίκη της σε ένα Champions League Αφρικής, με τη συμμετοχή της και μόνο στο Παγκόσμιο Κύπελλο Συλλόγων. Μπορούμε να εντοπίσουμε έτσι το γεγονός πως
Η κυριαρχία της Al-Ahly μπορεί να συνεχιστεί για πάρα πολύ καιρό ακόμα, εάν τα έσοδα της από το Παγκόσμιο Κύπελλο Συλλόγων είναι τόσο μεγάλα. Το ίδιο συμβαίνει και με την Auckland City, τη μοναδική εκπρόσωπο της Οκεανίας. Η Auckland είναι μια ομάδα στη Νέα Ζηλανδία, η οποία με τη συμμετοχή της και μόνο από το Παγκόσμιο Κύπελλο Συλλόγων, στο οποίο είχε μόνο 3 ήττες, καθώς ήταν εξωφρενικά πιο αδύναμη από τον ανταγωνισμό της, κατάφερε να κατακτήσει με το prize money που είχε από τη συμμετοχή της και μόνο, επαναλαμβάνω, 3 εκατομμύρια ευρώ, τα οποία ήταν όσο και το έπαθλο το οποίο κατέκτησε με την νίκη της στο Champions League της Οκεανίας. Δηλαδή 3 εκατομμύρια ευρώ. Μπορούμε να παρατηρήσουμε ότι αυτή η ανισορροπία συνεχίζεται και στις άλλες γωνιές της γης. Αυτό βέβαια βλέπουμε να συμβαίνει και στη Βόρεια και Κεντρική Αμερική, όπου οι ομάδες των ΗΠΑ και του Μεξικού έχουν ένα πλεονέκτημα παραπάνω σε σχέση με τον υπόλοιπο ανταγωνισμό τους. Για να επιστρέψουμε πάλι στη Φλαμέγκο και το γεγονός πως κατάφερε να αποκτήσει με τόσο μεγάλο ποσό έναν παίκτη από ομάδα Premier League, κατάφερε να εξασφαλίσει γύρω στα 32 με 35 εκατομμύρια ευρώ από τη συμμετοχή της, από 2 νίκες που έκανε στη φάση των ομίλων, από μια ισοπαλία που έφερε στη φάση των ομίλων, από την πρόκριση στους 16 και εκεί σταμάτησε η πορεία της, καθώς αποκλείστηκε από την Bayern στους 16. Αυτό όμως το ποσό είναι για τα δεδομένα του νοτιοαμερικάνικου ποδοσφαίρου τεράστιο και της αποφέρει πολύ μεγάλο πλεονέκτημα σε σχέση με τις ομάδες οι οποίες δεν συμμετείχαν στο Παγκόσμιο Κύπελλο Συλλόγων. Και ο Πακετά δεν ήταν ο μόνος παίκτης ο οποίος κατάφερε η Φλαμέγκο να επιστρατεύσει, έτσι ώστε να συνεχίσει την κυριαρχία της εντός των συνόρων της Βραζιλίας, αλλά και μέσα στη Λατινική Αμερική. Από το καλοκαίρι και μετά, η Φλαμέγκο μπόρεσε να αποκτήσει το Σάμουελ Λίνο της Ατλέτικο Μαδρίτης, τον Σαούλ που έπαιζε στην Ατλέτικο, στη Σεβίλη και στη Τζέλσι, τον Έμερσον Ρογιάλ που έπαιζε στην Μπαρσελόνα, στην Μπέτις, στην Τότεναμ και στη Μίλαν. Και τον Ζορζίνιο που είχε μια σημαντική καριέρα σε Chelsea, Arsenal και Νάπολη. Παρατηρούμε ότι είναι ποδοσφαιριστές οι οποίοι ναι, δεν είναι στην πρώτη τάξη, όπως αποκαλούμε, του ευρωπαϊκού ποδοσφαίρου. Ωστόσο, είναι πολύ σημαντικές προσωπικότητες και αξιόλογοι ποδοσφαιριστές, οι οποίοι σίγουρα κάνουν τη διαφορά στο ποδόσφαιρο της Νότιας Αμερικής. Και το γεγονός ότι αποκτήθηκαν με μεταγραφές και φυσικά οι μισθοί τους οποίους δίνει η Φλαμέγκο, μπορούμε να εξάγουμε το συμπέρασμα ότι η συμμετοχή της στο Παγκόσμιο Κύπελλο Συλλόγων ήταν ένα τεράστιο χέρι βοηθείας. Οπότε μπορούμε να εξάγουμε κι εμείς με τη σειρά μας το συμπέρασμα πως τα υπέρογκα ποσά τα οποία δίνονται ως prize money στο Παγκόσμιο Κύπελλο Συλλόγων βοηθούν ομάδες από μέρη της γης, οι οποίοι δεν έχουν πρόσβαση σε τέτοια ποσά όπως οι ευρωπαϊκές ομάδες και τους βοηθάει να παίρνουν παίκτες από την γυραιά Ήπειρο. Κάτι το οποίο όμως μπορεί να προκαλέσει μεγάλη ανισορροπία και ανισότητα επίσης στο πώς αυτές οι ομάδες λειτουργούν και ανταγωνίζονται για τα τρόπαια. Μένει να δούμε πώς αυτή η συνθήκη με το Παγκόσμιο Κύπελλο Συλλόγων, το επόμενο είναι ξανά το 2029, θα αποβεί είτε μοιραία είτε βοηθητική για τις ομάδες που δεν ανήκουν στην Ευρωπαϊκή Ήπειρο και πώς θα μπορέσουν να λειτουργήσουν με αυτά τα χρήματα τα οποία έχουν αποκτήσει μέσα από τη συμμετοχή τους και τις επιδόσεις τους στη διοργάνωση αυτή. Αυτό ήταν άλλο ένα επεισόδιο του Meta Sports Talk. Μέχρι την επόμενη φορά, γεια σας.